Ο David είναι ένας από τους μεγαλύτερους μάγους όλων των εποχών. Χιλιάδες κόσμος πάει στην παράστασή του κάθε βράδυ για να τον δει και το αγαπημένο τους μαγικό είναι το τελευταίο του μαγικό. Σε αυτό το μαγικό μπαίνει μέσα σε ένα ξύλινο κουτί. 3 θεατές από το κοινό μπαίνουν μέσα στο κουτί πριν για να το ελέγξουν, για να δουν πως δεν υπάρχει τίποτα το περίεργο εκεί μέσα. Στη συνέχεια λοιπόν ο David μπαίνει μέσα στο κουτί, οι βοηθοί του κλείνουν την πόρτα και μετά από 3 δευτερόλεπτα το κουτί ξανανοίγει και ο David έχει εξαφανιστεί. Και ξαφνικά ο David ξαναεμφανίζεται στον εξώστη πίσω από τους θεατές. Μέχρι που ένα βράδυ ο David μπαίνει μέσα στο κουτί, το κουτί κλείνει και όταν η βοηθός του ανοίγει την πόρτα, μέσα στο κουτί βρίσκεται το νεκρό σώμα του David μαχαιρωμένο με ένα μικρό σουγιαδάκι, ενώ κάτω από τα πόδια του υπάρχει μία ανοιχτή καταπακτή. Και η ερώτηση είναι, πώς πέθανε πραγματικά ο David? Ήταν ατύχημα ή μήπως δολοφονία? Και αν ήταν δολοφονία, ποιος τον σκότωσε? Γράψε μου στα σχόλια τη σωστή απάντηση. Για να καταφέρεις να λύσεις το γρίφο πρέπει να σκεφτείς σαν μάγος. Σαν πραγματικός μάγος. Πάτα καρδούλα, κάνε με follow.